Πάρ' τον στο γάμο σου, να σου πει και του χρόνου. Αρίστο! Μάλιστα, μεσίε. Έλα, κούμποσέ μου, παιδάκι, με αυτό το δαίμονα το λαιμοδέτη μου. Αδύνατο να τα καταφέρω. Σας διαταγά σας, μεσίε. Αγαπητή μου Ναντίν. Καθίστε παρακαλώ στη θέση σας. Αρίστο, μπορείς να σερβίρεις αμέσως. Ο χρόνος μας είναι μετρημένος. Απόψε συνάντησε τυχαία τον καθηγητή σας της Ιππασίας. Μένει πολύ ευχαριστημένος από εσάς. Ναι, ας είναι καλά ο άνθρωπος. Μου ανήγγειλε ότι στις 25 του μηνός θα γίνει το κυνήγι της Αλεπούς. Ναι. Ελπίζει, λέει, να σας έχει τελειώσει ως τότε. Θα με έχει ξεμπερδέψει αυτός πολύ νωρίτερα. Έχει ζήλο ο καημένος. Ναι, ο καημένος. Κάνει και αυτός ό,τι μπορεί. Τα πλευρά μου το ξέρουν. Αλήθεια, δεν σας ρώτησα. Ναι. Είστε ευχαριστημένος από την καινούργια σας ζωή? Ναντίν, μ' αρκεί ότι ζω κοντά σας για να είμαι, αγαπητή μου, ευτυχής με οποιασδήποτε συνθήκες. Αν θέλατε να μ' ακούσετε. Στάθητε, σας παρακαλώ. Το γεγονός ότι θέλησε να δώσω έναν τόνο οικειότητο σε αυτό το τέτα-τέτ δεν πρέπει να σας παρασύρει σε εκδηλώσεις που δεν έχουν καμιά θέση μεταξύ μας. Ξαναγυρίστε στη θέση σας, παρακαλώ. Μάλιστα. Για πέστε μου, ενοικιάστησαν όλα τα απαρτμάν της πολυκατοικίας της Πλατείας Αμερικής? Μάλιστα. Με τι ενίκιο συνολικός? 60.000 το μήνα. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Είστε αξιέπαινος. Αν ξέρατε, αγαπητή μου, τι θείων δώρων που είναι για μένα αυτά τα λόγια σας. Πόσο με ενθαρρύνουν. Ηρεμήστε, παρακαλώ, ηρεμήστε. Ήθελα να πω ότι όσο πάτε και στρώνετε, θα φτάσετε σιγά σιγά να γίνετε ένας τέλειος τύπος συζύγου για μια κυρία του κόσμου. Ακούραστος δηλαδή καβαλέρος της και επιμελής διαχειριστής της περιουσίας της. Ξαναγυρίστε στη θέση σας. Μάλιστα. Αλήθεια, δεν βρίσκετε ότι είμαστε ένα αρμονικότατο ζεύγος συζύγων? Αρμονικότατο είπατε? Ένα ιδεώδες ζεύγος. Υποδειγματικών μάλιστα. Αν μας πάρουν χαμπάρι δεν αποκλείεται να μας βάλουν στην κλούβα και να μας περιφέρουν στον κόσμο ως παράδειγμα προς μίμησιν. Εδώ κύριοι βλέπετε. Άλλες φορές είσαστε πιο τυχερός στα αστεία σας. Σας ζητώ συγγνώμη, αγαπητή μου. Πολύ καλά, ξέρω τι λέω. Έχουμε εξασφαλίσει την διαρκή γαλήνη στις σχέσεις μας, γιατί λείπει από εμάς η κυριότερη αφορμή για καυγάδες. Ο έρωτας. Συμφωνώ απολύτως, αγαπητή μου. Κατά την ιδία μάλιστα λογική θα μπορούσε κανείς να βγάλει και τα μάτια του για να μην έχει ποτέ φόβο να πάθει πονόματο. Η παρομοίωση είναι πολύ δικολαβική. Μπορεί ίσως να έχει κάποια αναξία για κανένα δικαστήριο ενόρκων. Για μένα είναι πολύ ατυχής. Μα αγαπητή μου. Σας παρακαλώ. Φρούτα, μεσίε. Όχι, ευχαριστώ. Το γράμμα, Αρίστο. Μάλιστα, κύριε. Έφεραν αυτό το γράμμα για σας, μαντάμ. Πάλι. Καλά, καλά. Μα... Δεν θα το ανοίξετε? Όχι, για ποιο λόγο? Για να διαβάζω ανόητες λέξεις και φράσεις. Αναγνώρισα το γράψιμο. Είναι του ίδιου φεδρού τύπου που μου στέλνει κάθε μέρα και από ένα ερωτικό γράμμα τον τελευταίο καιρό. Και πρέπει να είναι εξαιρετικά αφελής αυτός ο κύριος για να φαντάζεται ότι είναι ποτέ δυνατό να επιτρέψω εγώ στον εαυτό μου να ερωτευθεί. Τη στιγμή που και να το ήθελα ακόμα δεν θα μπορούσα να το κάνω. Δεν θα μπορούσατε? Γιατί? Είσαστε μήπως δεσμευμένοι με κανένα φρικτό όρκο? Ανήκετε μήπως σε καμιά οργάνωση αντιερωτική? Σας παρακαλώ, αφήστε τα αστεία. Πρέπει να ξέρετε ότι μια κυρία του καλού κόσμου, μια αξιοπρεπής κυρία, οφείλει να μην έχει αισθηματικό σύνδεσμο με κανέναν. Με κανέναν? Ούτε με τον άντρα της? Κατά μείζωνα λόγο με τον άντρα της. Γιατί επιτέλους, αν είναι με κάποιον άλλον, κάτι πάει και έρχεται. Πάει και έρχεται με τον άλλον. Ο καλός ο κόσμος θα την κρίνει με κάποιαν επίκεια. Αλλά με τον άντρα της πρέπει να είναι πολύ μπασκλάς για να. Τι τα θέλετε, αγαπητέ μου. Ο έρος δεν είναι πια της μόδας. Δεν είναι πια της μόδας? Δεν συνηθίζεται πια. Πώς να σας το πω? Καλά, και αν επιτρέπετε δηλαδή. Πώς τον αντιλαμβάνεστε εσείς τον έρωτα? Σαν ένα είδος κρεασιόν του Dior, να πούμε, που έχει πέρασει για ορισμένη σεζόν και έπειτα πάει στα άχρηστα? Φοβάμαι ότι και ό,τι και αν σας πω δεν θα μπορέσετε να καταλάβετε. Αρκούμε μόνο σε αυτό, αγαπητέ μου. Σκεφτείτε να μαθευτεί μια μέρα στον καλό κόσμο ότι μια κυρία του κύκλου μας είναι ερωτευμένη. Και μάλιστα με τον άντρα της. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι θα πάθει. Θα την καταδικάσουν μήπως εις τον διαπελέκαιος θάνατον? Θα την ανασκολοποιήσουν? Κάτι χειρότερο. Θα γίνει γελία. Θα ψιθυρίζουν πίσω της όπου περνά. Θα τη λένε, ξέρετε πώς? Γυναικούλα. Έτσι, Καλά, και τι κάνει επιτέλους αυτός ο καλός κόσμος που δεν ερωτεύεται? Φλερτάρει. Απλώς φλερτάρει. Με την πιο ωραία σημασία της λέξεως εννοείται. Αρίστο, πέταξε στα άχρηστα αυτό το γράμμα. Με συγχωρείτε. Αυτό είναι απανθρωπιά.
Το να απαλλάσσω τον εαυτό μου από ανόητες ενοχλήσεις? Όχι. Για να επιμένει τόσο θα πει ότι είναι πραγματικά ερωτευμένος. Και νομίζω ότι πρέπει να έχει αυτό το δικαίωμα να τον ακούσουν τουλάχιστον. Και επιμένετε εσείς υπό την ιδιότητα του συζύγου να διαβάσω ερωτικά γράμματα τρίτων? Και γιατί όχι? Εν πάση περιπτώσει δεν ευκαιρό. Να σας το διαβάσω εγώ τότε. Αν αυτό σας κάνει ευχαρίστηση. Δώσε μου αριστό το γράμμα και άφησε μας μόνους, σε παρακαλώ. Oui, monsieur. Λοιπόν, αρχίζω. Ακούω. Λίγο ύστερα από τότε που σ' αποχωρίστηκα, προσπαθώ ώρες ολόκληρες να αναπολύσω τη μορφή σου. Να συγκεντρώσω ένα-ένα τα στοιχεία που αποτελούν την τεράστια, την ακατάλητη δύναμη της θεϊκής σου ομορφιάς. Το σάστισμα που μου έφερε η ανέλπιστη ευτυχία που μου χάρισες για λίγες στιγμές. Μα αυτός πρέπει να είναι τρελός. Χάρισα εγώ ευτυχία σε κανέναν για λίγες στιγμές? Αγαπητή μου, δεν μπορεί ποτέ μια ωραία κυρία να θυμάται τους αγνώστους που κάνει ευτυχής με ένα της βλέμμα, με μια αθελκτική της κίνηση, με ένα της χαμόγελο. Μα αναφέρει συγκεκριμένα πράγματα. Μην τον παρεξηγείτε. Είναι ένας ερωτευμένος. Και ξέρουμε ότι οι ερωτευμένοι είναι όλοι τους αλαφροίσκιωτοι. Πάσχουν από φρεναπάτες. Πιστεύουν ότι έζησαν στιγμές που δεν τις έχουν ζήσει παρά μόνο στο όνειρό τους. Να συνεχίσω? Όπως θέλετε. Ευχαρίστως. Δώστε μου ένα μήλο. Μάλιστα, να σας δώσω. Ορίστε. Λοιπόν, συνεχίζω. Τώρα όμως έχω αποτυπώσει πια στην ψυχή μου ολοκάθαρη τη σφραγίδα της πρωτότυπης, της προραφαηλικής σου ομορφιάς. Ζεις μπροστά μου, κινείσαι, αναπνέεις, με παρακολουθείς παντού. Το φως, το άπλετο, το εκθαμβωτικό, το θατόριο φως που ανατέλει από αυτή την εικόνα την άειλη, αφαιρεί το φως από κάθε τι άλλο γύρω μου. Μου παραλύει τη σκέψη. Μου περνάτε λίγο στα φύλλη? Τι να σας περάσω? Στα φύλλη, μάλιστα. Ορίστε. Μερσή. Μου εξουθενώνει τη θέληση. Με μεταβάλλει σε ζωντανό πλάσμα. Είναι η εικόνα που θα κυριαρχεί για πάντα στη ζωή μου. Ποιος θα το πίστευε? Εγώ ένας φτωχός νέος θα κρατούσα στην αγκαλιά μου στιγμές ολόκληρες την πιο ωραία, την πιο θελκτική, την πιο ραφινάτη γυναίκα του κόσμου. Ρούφηξα από τα χείλη της τη φλόγα της ζωής. Έζησα στιγμές που η καθεμιά τους ήταν και από μια αιωνιότητα. Κράτησα βουβός από ευδαιμονία το κεφάλι της μπροστά στα μάτια μου. Ταξίδεψα το βλέμμα μου μέσα στο πολυκύμαντο πράσινο γάλαζο, στο σαπφιρένιο των ωραίων της ματιών. Έσφιξα στην αγκαλιά μου το κορμί της. Σας συγκινεί λοιπόν τόσο πολύ η περιπέτεια αυτού του αγνώστου? Η ανθρώπινη δυστυχία, αγαπητή μου, δεν με άφησε ποτέ ασυγκίνητο. Πρέπει να είναι κανείς αφάνταστα σκληρός για να μείνει απαθής στην κραυγή της οδύνης που ξεπηδά από αυτό το γράμμα. Πρέπει κανείς να μην έχει δοκιμάσει ποτέ του αυτό το μαρτύριο για να... Ευτυχώς δεν το έχω δοκιμάσει και σας συνιστώ να μην το δοκιμάσετε ούτε κι εσείς. Το νομίζετε εύκολο? Απλούστε το, ρίξτε το κάπου αλλού, αγαπητέ μου. Στη μουσική, όπως το έχω ρίξει κι εγώ. Η μουσική είναι ικανή να μας προφυλάξει από αυτήν την οσηρή κατάσταση. Ξέρετε τι είπε ο Βάγνερ? Παρακαλώ. Τίποτα, συνεχίστε. Στη Βολονία, μετά την πανηγυρική επιτυχία του Λόεγκριν, ο Βάγνερ είπε στο συνθέτη του Μεφιστόφελε: «Με τη μουσική μου ζητώ να συγκλονίσω όλες τις ίνες του εγώ του ανθρώπου. Να ικανοποιήσω και τις αισθήσεις του ακόμα. Να τον κατακλείσω ολόκληρον με ένα χήμερο ορμητικών συναισθημάτων, έτσι που να τον απολυτρώσω από κάθε ανθρώπινο πάθος». Λοιπόν, δεν σας αρέσει να αφοσιωθείτε στη μουσική? Τότε αρχίστε να κυνηγάτε πεταλούδες ή να μαζεύετε γραμματόσημα. Ή πάλι ιδρύστε μαζί με 5-6 άλλους ένα σύλλογο με έναν οποιονδήποτε σκοπό. Ένα σύλλογο υπέρ των αδικουμένων βατράχων, επί παραδείγματι. Ό,τι και να είναι. Αρκεί αυτό να σας γίνει ψύχωσης. Να μην σας αφήνει τον καιρό να σκεφτείτε τίποτα άλλο. Οι πεταλούδες, τα γραμματόσημα, οι βάτραχοι δεν θα σας κάνουν να πονέσετε. Ενώ ο αέρος, δεν ξέρω αν σε μια ορισμένη του περίοδο κατορθώνει να μας ανεβάζει στα ψηλότερα στρώματα της ευτυχίας. Σκεφτείτε όμως το πέσιμο από πάνω που είναι σχεδόν πάντοτε αναπόφευκτο, μοιραίο. Ελάτε τώρα να καταρτήσουμε το πρόγραμμα της αυριανής μέρας. Φωτιά παρακαλώ. Αμέσως. Ώρα 5. Τσάι στις Λέδης Μόργαμ. 6. Τσάι στις κυρίες Ξαριέντη. 6,5. Τσάι... Και άλλο τσάι. Γράφετε παρακαλώ. Μάλιστα. Τσάι στις Μαντάμ Ντουνιό.
7. Συναυλία της Συμφωνικής Ορχήστρας στα Ολύμπια. Στο Ολύμπια, μάλιστα. 8:30. Απλή εμφάνιση στο ρεσιλτάρ της Εσπινίδος Αρπακλή. Αρπακλή. Το γράψατε? Ναι, Αρπακλή. Κεντρικό, ναι, 9. Μία μόνον ματιά στη συγκέντρωση του ομίλων της Φερίσεως. 9:30 πρεμιέρα του Βασιλικού. 10:30 δεξίωση της κυρίας Δαμουλή. 12. Σταθείτε μια στιγμή, παρακαλώ. Ξεχάσαμε να φάμε αύριο. Δεν έχει σημασία. Παίρνουμε κανένα σάντουιτς στο πόδι. Τι have τώρα? Μεσάνυχτα έχουμε. Ναι. Πρέπει να κάνουμε μια acte de présence. Να πεταχτούμε. Ναντίν, αγαπημένη μου Ναντίν, δεν μπορούν ποτέ όλα αυτά να αναπληρώσουν την ευτυχία 2 νέων ανθρώπων. Μα τι πάθατε, αφήστε μου το χέρι. Ναντίν, σε οικετεύω. Άφησε την καρδιά σου ελεύθερη. Αρκεί! Σας δηλώνω για τελευταία φορά, στο λεξικό μου δεν υπάρχει η λέξη έρωτας. Δεν θέλω να υπάρξει ποτέ. Τι είναι, σας παρακαλώ, έρωτας? Η εξαφάνιση του εγώ μπροστά στην κυριαρχική εξουσία ενός άλλου εγώ. Λοιπόν, θέλω να είμαι κυρία του εαυτού μου. Δεν εννοώ να εξαρτήσω την ψυχική μου γαλήνη, την ευτυχία μου, την υπόστασή μου ακόμα από το κέφι ενός άλλου, οποιοδήποτε και είναι αυτός. Αν εξακολουθήσετε έτσι, θα πάψουμε να βλεπόμαστε ακόμα και μέσα στο σπίτι. Ναι, αλλά να καταργήσουμε τουλάχιστον αυτό τον απέσιο πληθυντικό. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο κακό μου κάνει. Η ετικέτα, αγαπητέ μου, μεταξύ μας δεν είναι αποσνομπισμό όπως φαντάζεστε. Είναι μέτρον προνοίας. Φραγμός που εμποδίζει να εισχωρήσει στις σχέσεις μας το μικρόβιο του έρωτα. Όπως περίπου το DDT για τα κουνούπια. Αφήστε παρακαλώ τα αστεία. Πεςτε μου, στα άλλα σας μαθήματα πώς πάτε? Κάνω ό,τι μπορώ για να σας φανώ ευχαρίστως. Αυτό το σημειώνω με ιδιαίτερη ικανοποίηση. Όλα αυτά δεν είναι τίποτα, Ναντίν. Θα μπορούσα να έκανα για χάρη σας πράγματα υπεράνθρωπα, κυριολεκτικώς θαύματα. Μόνο και μόνο για να ακούσω έναν καλό σας λόγο, θα μπορούσα να γίνω ακροβάτης, κλόουν σε υποδρόμιο. Ό,τι θα μπορούσε να ευχαριστήσει εσάς. Εσάς, την αγαπημένη μου Ναντίν. Ηρεμήστε, σας παρακαλώ. Κοντά σας αισθάνομαι μια ακατανίκητη δύναμη που με κάνει να πιστεύω πως είμαι ικανός για τα πιο αλόκοτα πράγματα. Θα μπορούσα να ανέβω στον ουρανό. Ναι, στον ουρανό. Να διαλέξω τα λαμπερότερα αστέρια. Να τα κάνω περιδέρεο για τον ωραίο σας λαιμό. Τον πιο αυρό λαιμό που είδα ποτέ στη ζωή μου. Θα μπορούσα να πραγματοποιήσω όλα όσα έχουν φανταστεί οι ποιητές. Ναντίν. Καθίστε, σας παρακαλώ. Μάλιστα. Έτσι, ωραία. Ακούστε με τώρα. Αφήστε τους ποιητές στην τρέλα τους και περιοριστείτε να κάνετε μόνο αυτά που σας ζητώ.